One man, one desire. Έλα ρε μαλάκα, χέστηκα ρε μαλάκα! Τι είναι αυτό ρε μαλάκα, τι! Χέστηκα ρε μαλάκα! Το είδες! Το μπάσταρδο το είδες! Ρε μαλάκα, χέστηκα! Το είδες όμως! Δεν το περίμενα ρε! Στο διάλο, από τώρα αρχίσαμε! Κλείστο! Τι ρε που πού είναι το σαν είναι! Μιλήστε μου εσείς εκεί πίσω! Να μου μιλάτε, αίματα περίοδο έχει! Γαμίσου! Γαμίσου! Nike Ferrari! Πού στην Nike Ferrari! Πού στην μαλάκαν! 1829, αλήθεια τώρα! Δύο ρε! Γαμίσου! Θα σε λέω το καλώδιο! Αχ, φαίνεται! Nike Ferrari, ευχαριστούμε! Έχω... Σάκη, το καλώδιο μπορείς λίγο να μου το... Τι να κάνω, πελτές! Σάκη, χαμήλωσε λίγο ρε, έτσι Πίπα κόλλωσε, πάρε τα σαμπάτα! Μπάστα! Πίπα κόλλω τα σαμπάτα από Unboxholics την πατάς! Φύσκι! Γαμίσου, γιατί πάλι αυτό, τι είναι αυτό ρε! Γαμίσου ρε! Ρε παιδιά, φτάνει τώρα όμως! Take it serious! Λίγο αφήστε με ρε! Chief 97! Take it serious, σας ευχαριστούμε γιατί σας ξέρουμε. Έχετε κάνει πολλά ωραία πράγματα για τους Unboxholics. Και ευχαριστούμε και το φίλο Chief 99 που ήρθε από πίσω τους. Δηλαδή πήγαιναν οι Take it serious, έρχεται και ο Chief 97. Το σου πιού σου! Λοιπόν, από εδώ δεν πάει, μάγκες, χαλασμένο είναι. Τι κάνω ρε! Ωραία, χωρίς φωνές. Sometimes you have to enter the... Μαλάκα! Μαλάκες, θα πεθάνω! Θα πεθάνω! Πώς τη λέγανε αυτή? Το είδατε! Το είδατε ρε μαλάκες, το είδατε ή μόνο εγώ το είδα? Ναι, είδαμε, ήταν ο ατμός. Δεν μιλάμε, έχει πάθει τέτοιο. Γαμίσου ρε μαλάκες, ρε παιδιά! Sovereign XIX. Εξ γαμιέξ. Ευχαριστούμε φίλοι. Α, δεν ήταν μέσα στο παιχνίδι. Χιάστηκα εδώ τη μάνα σου, ηρεμήστε! Χιάστηκα κι εγώ μου το είδα το κολόχερο! Το είδα το γαμίδι, το είδα, σου γαμίσω! Ηρεμήστε! Φοβήθηκα και από σένα και από το χέρι και από την οθόνη και από το μοιές, απ' όλα! Ψυχραιμία! Τι θέλει? Τίποτα. Να φύγεις από εδώ. Γαμίσου ρε, ποιος ήτανε? X-Ray Sai. Αυτός με τρόμαξε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ φίλε. Δηλαδή πάρ' το έτσι για να χωρέσει. Όχι, δεν κάνω τέτοιο thumbs down. Κάνω για να χωρέσει όλο το thumbs up. Έτσι, εδώ. Να το, χώρεσε όλο. Πάρ' το. Πήγαινε στο διακόπτη. Στο μοχλό. Πάτα το να δούμε τι θα κάνει. Σερκή, κάτι ακούω! Σερκή, πού είστε? Πού είστε, μαλάκες, κάτι έρχεται! Απ' τα φύγει! Solo Now 95, κάπως έτσι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το subscribe. Αλλά ο Αλέκος. Να το πάλι! Ήτανε Να το τρόμος. πάλι το μουνόσκυλο, να το! Ήτανε τρόμος γάτα. Σάκη, δεν μπορώ. Αλήθεια ρε. Αλήθεια δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Του λέει καλή. Εκεί έχει αίματα, δεν πάω! Θα κάνεις μαλακία τώρα, όμως έρχεται. Τι κάνεις, μαλάκι! Πού στη άντρα! Ήθελε να πας, Αλέκο. Στα αίματά του, Ναι, δεν. Ψάρωσα. Σκάσε. Γεια σου δράμα, πόσο χρόνο είσαι? Σκάσε. Γεια σου δράμα. Δες το, έρχεται.
Τι κάνετε μαλάκες τώρα, γιατί εγώ τι έκανα? Τι έκανα ρε μουνόπανα? Τι? Πρέπει να έχει save από εδώ τώρα. Μπράβο, αυτό θέλει. Όχι, δεν θέλει αυτό. Καμίσου πούστη άντρα, πούστικο ιταλικό! Συμπάθεια από αμίντιο. Εμείς δεν δεχόμαστε συμπάθειες. Ή μας αγαπάτε ή φεύγετε. Να το ήρθε. Τι κάνετε μαλάκα? Καμίσου! Μαλάκα καμίλωσέ το ρε φίλε, αλήθεια δεν γίνεται! Δεν γίνεται! Μόλις έκανε σαν Χασουλίδης. Το βγάλες. Αλήθεια λες? Ναι. Ευχαριστούμε Χασουλίδη μου. Καμίσου! Μαλάκα, τι αγκουνιά έφαγα βρε UFC. Βρε UFC. Τι κάνεις τώρα, Λέκο? Κάτι ακούγεται. Ναι. Η Coca-Cola κάνει έτσι. Δεν γαμώ τη μάνα σου την πουτάνα για ατμό! Ατμούλη είναι τα ψιθυριτά. I will tear out your heart. Θα μου κλάσεις μια μάντρα ρε! Τον είδας! Τι είχε! Τον είδας! Life is a prison. Να το! μαλάκα, το είδα! Αρχίτη! Ακουλούθα το κόλλο! Το είδες! Ακουλούθα την κολάρα! Όχι αυτό! Μαλάκα! Πάρτα! Πάρτα μαλάκα! Εγώ έχω φοβηθεί πάρα πολύ εγώ τώρα εδώ! Μαλάκα! Μαλάκα είναι πάρα πολύ ρεαλιστικό! 45-19 λένε αρκετοί. Αγαμίσου! Αγαμίσου εσύ. Δεν παίζω άλλο, είναι τελευταίο! Μαλάκα δες το! Μαλάκα το είδα πάρτα μαλάκα! Μες στο μάτι μπήκα! Δεν παίζω άλλο. Δεν παίζω άλλο. Βάλε άλλο. Αλήθεια λέει το! Πουτάνα! Πουτάνα, πάρτε το λίγο αυτό από το μπροστά μου! Μαλάκα το είδες αυτό το! Κοίταζε το. Leave this place. Στο μπαλκόνι! Πού! Τι σου καρδιά λέει! Listen to me carefully. Κάμω τη μάνα σου, γιατί τρόμαξε έτσι τώρα, αφού το είχα δει και πριν! They want what you have. Να σου εξηγήσω. You're living Παιδιά, μην soul. βάζετε ακόμα The τηλέφωνα one και thing τα that τηλέφωνα makes θα τα you βάζετε στο stronger than Facebook, them. όχι στο τέτοιο. Δεξιά. Αριστερά σου. Απ' την άλλη. Τι είναι αυτά, μαλάκες! Όχι! Τι είναι αυτό ρε μαλάκες, βλάκα μου κάνετε! Γαμώ τη μάνα σου! Πουτάνα! Even in death. Τι είναι αυτό ρε μαλάκες, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι είναι αυτό που βλέπω μαλάκες!